Γεια σας λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό εδώ το Eurovisionικό, το μεγάλο κάναλο. Σήμερα είμαστε εδώ για να αντιδράσουμε στο τραγούδι της Πολωνίας για το Eurovision του 2025 από την Justyna Stęskowska και τον Γκάγια, το οποίο κυκλοφόρησε λίγο πριν. Εγώ είδα τον εθνικό τελικό, η αλήθεια είναι ότι μου άρεσαν αρκετά. Εγώ βασικά υποστήριζα το Tempo που ήταν το πρώτο που εμφανίστηκε, Hold the Light και το Lusterka ήταν ωραίο. Η Justyna μου άρεσε, απλώς δεν θα την προτιμούσα έναντι σε άλλα τραγούδια, οπότε ναι, το τραγούδι το έχω ακούσει για να μην λέω ψέματα. Απλώς δεν ήταν, η αλήθεια είναι από τα αγαπημένα μου, δηλαδή θα προτιμούσα ενδεχομένως να βγει κάτι άλλο. Πέρσι η Πολωνία είχε τη Luna The Tower, το οποίο από την αρχή που το άκουσα μου έμεινε 100% από το πρώτο άκουσμα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, εγώ ακόμα το ακούω, ακόμα μου έρχεται στο κεφάλι μου, ακόμα βρίσκεται εκεί μέσα. Στεναχωριέμαι που δεν πέρασε, επίσης στεναχωριέμαι που η εμφάνιση ζωντανή ήταν κάπως έτσι, θα μπορούσε να γίνει με λίγο καλύτερο τρόπο. Ξέρω ότι ήταν στο top 250 που ήταν την πρωτοχρονιά, την παραμονή πρωτοχρονιάς, οπότε χάρηκα που την ψήφισε ο κόσμος έστω εκεί πέρα, δηλαδή αυτό ήταν πολύ έκπληξη για μένα. Δεν περίμενα να το ψηφίσει ο κόσμος στα καλύτερα 250 αφού δεν πέρασε καν στο τελικό. Ωστόσο ναι, το τραγούδι μου άρεσε, η εμφάνιση εντάξει, δεν το άλλαξε και πάρα πολύ για μένα, εξακολουθεί να είναι πολύ ωραίο τραγούδι για μένα. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε το τραγούδι της Justyna. 3, 2, 1 και πάμε. Ωραία δουλειά έχουν κάνει γενικά οι Πολωνοί, ήταν ωραίο ωραία στημένο. Αρχίζει πάρα πολύ επικά. Δεν το έχω συγκρατήσει και πάρα πολύ στη μνήμη μου, οπότε θα το ακούσουμε 2 φορές. Το στυλ της είναι γενικά αυτό. Βάζει πολύ folk στοιχείο και σύγχρονο, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το συγκεκριμένο τραγούδι θυμίζει πολύ Βαλκάνια, το οποίο δεν ξέρω αν το θεωρώ και πολύ καλό. Και εδώ ουρλιάζει, ναι. Δεν έχει πάρα πολλά στοιχεία για να το θυμάσαι πάρα πολύ εύκολα. Δεν είναι εύκολο τραγούδι για να θυμάσαι. Επίσης να σχολιάσω και το ενδυματολογικό, το οποίο είναι υπέροχο, κατάμαυρο, και το attitude που έχει, το οποίο είναι από άλλο κόσμο. Έχει και μια εμπειρία η γυναίκα, είναι αρκετά μεγάλη, ενώ έχει εμπειρία. Αν λάβουμε υπόψη το γεγονός ότι πήγε στη Eurovision πριν από 30 χρόνια πάλι, χαίρομαι πολύ που θα το ξαναζήσει αυτό, της αξίζει, αφού το θέλει κιόλας. Βέβαια, εδώ που γυρνάει και κάνει τους γύρους, λέω σε κάποια φάση θα έχει ζαλιστεί σίγουρα η γυναίκα. Μου φαίνεται λίγο εντάξει. Έχει πολύ ωραίο ορχιστρικό, πολύ ωραία μουσική και ειδικά σε αυτό το σημείο που χρησιμοποιεί και η ίδια το μουσικό όργανο, το βιολί αυτό. Και είναι πολύ ωραίο αυτό το σημείο που παίρνει και ο άλλος ο κύριος που παίζει. Και εδώ ανυψώνεται. Εντάξει, έχει στοιχεία έτσι, λίγο επικό είναι σε τέτοια σημεία. Για μένα γίνεται ακόμη καλύτερο από αυτό το σημείο και μετά. Επίσης το staging είναι πάρα πολύ ωραίο σε αυτό το σημείο. Χορεύουν και οι άλλοι πίσω. Εντάξει, αυτό το σημείο είναι εξαιρετικό. Αν μπορούσε όλο το τραγούδι να είναι κάπως έτσι, θα ήταν καταπληκτικό. Και μου αρέσει πάρα πολύ που έχει έρθει ένα επίπεδο πιο μπροστά το τραγούδι, δηλαδή έχουν έρθει ακόμη πιο μπροστά για να το ερμηνεύσουν και όχι στη βασική σκηνή. Αυτό θα μπορούσαν να το χρησιμοποιήσουν και στην αρένα στη Βασιλεία. Εντάξει, οι χορευτές τα δίνουν όλα, είναι πάρα πολύ ωραία έτσι συντονισμένοι. Σαν performance είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πολύ ωραίο συνολικά, έχει πολύ ωραία δομή και φτάνει στο πικ του τέλος πάντων. Πάμε να το ξανακούσουμε. Αυτό η αρχή είναι πάρα πολύ επική, δηλαδή το φαντάζομαι στην Βασιλεία να είναι πάρα πολύ έντονο και μπορώ να το φανταστώ ήδη να περνάει και να υπάρχει έτσι η ενέργεια αυτής της αρχής ειδικά να υπάρχει πάρα πολύ έντονα στον τελικό, μπορώ να το δω να συμβαίνει. Είναι ωραίο αυτό που συμβαίνει και στο background, η αλήθεια είναι. Οι κινήσεις των χορευτών είναι πολύ on point.
Είναι έξυπνα όσα συμβαίνουν. Το τραγούδι δεν είμαι σίγουρος αν μου αρέσει. Δηλαδή είναι λίγο αδιάφορο για μένα, είναι λίγο μέτριο. Όλα τα υπόλοιπα είναι εξαιρετικά. Η εμφάνιση, η φωνή της είναι εκεί ενώ χοροπηδάει, κάνει πολλές κινήσεις. Μου φαίνεται λίγο έντονο, λίγο δυνατό, λίγο φασαριόζικο. Και επίσης δεν μου έχει μείνει, δηλαδή δεν σου μένει το τραγούδι. Δεν είναι το συνηθισμένο Eurovision τραγούδι που θα θυμάται ο ακροατής και αυτό είναι ένα θέμα που έχω, δηλαδή δεν το θυμάμαι αυτό πάρα πολύ εύκολα, ωστόσο δεν είναι και άσχημο. Έχει ωραίο ρυθμό, έχει ωραία στοιχεία, έχει ethnic στοιχεία, έχει folk στοιχεία, αυτό το έχει και τους το δίνω. Εντάξει, τώρα το ότι ανυψώνεται ψηλά και γίνεται όλο αυτό μου φαίνεται λίγο περιττό. Αλλά αυτό το σημείο που τραγουδάει ο άλλος ο κύριος και από πίσω γίνονται όσα γίνονται με τους χορευτές είναι πολύ ωραίο. Δεν χρειαζόταν να ανυψωθεί γενικά όμως. Δεν χρειαζόταν πάντως να ανυψωθεί. Και εντάξει, από τη γέφυρα και μετά είναι εξαιρετικό. Είναι οι φωτισμοί πάρα πολύ ωραίοι, είναι ο καπνός, έχει σκοτεινιάσει, είναι πάρα πολύ ωραίο σε αυτό το σημείο. Δηλαδή για μένα το σώσε στο τέλος αυτό εδώ. Και ναι, είναι ωραίο σημείο προς το τέλος αυτό. Το folk στοιχείο είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι εκεί πέρα η παρουσία του, είναι αισθητή. Ωστόσο το τραγούδι σαν τραγούδι δεν μου λέει και πάρα πολλά, εντάξει. Δεν έχει και πάρα πολύ αντιπροσωπευτικό, δηλαδή ρεφρέν και κουπλέ. Δεν είναι τόσο δηλαδή αντιπροσωπευτικά τα δομικά μέρη του τραγουδιού και ο τρόπος που συνδέονται κτλ. Δηλαδή μετά που το άκουσα δεν μου έμειναν και πάρα πολλά, πέρα από το τέλος, το οποίο είναι εξαιρετικό. Τώρα το πώς μπορεί να πάει αυτό σίγουρα πιστεύω θα περάσει 100%. Δεν βλέπω λόγο να μην περνάει, νομίζω είναι και στον πρώτο ημιτελικό. Κάπου στη μέση το βλέπω, δηλαδή το κοινό θα το ψηφίσει, αλλά δεν θα πάει και πάρα πολύ ψηλά. Τώρα μπορεί να μην περάσει και καθόλου, δεν ξέρω, απλά πιθανολογώ. Έχει τις δυνατότητες να πάει καλά, για μένα δηλαδή βγάζει ένα vibe πολύ έντονο ότι θα το ψηφίσει, ότι είναι πολύ televote. Εντάξει, σαν τραγούδι εμένα δεν με τρελαίνει, δηλαδή δεν έχει τόσο χαρακτηριστικά πράγματα το τραγούδι μέσα για να με ξετρελάνει, αλλά ο χαρακτήρας του ίδιου του τραγουδιού ως ethnic και ως δυναμικού upbeat τραγουδιού είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι αρκετά καλό στοιχείο για να υπάρχει σε ένα τραγούδι και να κεντρήσει το ενδιαφέρον του ακροατή, είτε Eurofan είτε μη. Το staging ήταν εξαιρετικό, θεωρώ μπορούν να το κρατήσουν έτσι, μου άρεσε πάρα πολύ η μετάβαση σε ένα βήμα παρακάτω και βρίσκονταν πιο κοντά στο κοινό. Η φωνή της ήταν εντάξει, κινήτο, ήταν η παρουσία της αρκετά έντονη. Ωστόσο νομίζω ήταν κάποια πράγματα που ήταν περιττά, δηλαδή οι γύροι που έκανε, που πήγαινε και σε ένα σημείο το είχανε κιόλας με τους γύρους. Τα λίγο ουρλιαχτά εκεί σε κάποια σημεία που έβγαζε δεν μου αρέσουν και πάρα πολύ. Σε γενικές γραμμές καλό είναι, εντάξει. Ωστόσο δεν με ξετρέλανε κιόλας. Η αλήθεια είναι ότι το προηγούμενο που είχε στείλει και που παραλίγο νομίζω συμμετείχε για να πάει στην Eurovision ή πρόπερση ή πέρσι δεν θυμάμαι, ήταν λίγο καλύτερο κατ' εμέ. Καλή επιτυχία λοιπόν Πολωνία. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο, που κλικάρατε κιόλας να το δείτε και που ακούσατε μέχρι εδώ την άποψή μου. Μπορείτε να μου πείτε στα σχόλια τη γνώμη σας, αν συμφωνείτε, αν διαφωνείτε, τι πιστεύετε εσείς για το τραγούδι, να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι αν θέλετε. Θα έχω επίσης και το Instagram μου σε περίπτωση που κάποιος θέλει να με ακολουθήσει, όπως λέω σε κάθε βίντεο. Όχι ότι ανεβάζω και τίποτα. Και αυτά, εγώ σας εύχομαι καλή συνέχεια.